Κοντά μας λοιπόν σήμερα είναι ο γιατρός Γιάνγκος Μικελίδης, αν και το έχουμε καθιερώσει κάθε Πέμπτη λόγω της αργίας αύριο. Σας έχουμε σήμερα εδώ κοντά μας. Καλώς ήρθατε, γιατρέ. Χαίρετε. Τι κάνετε, πώς είστε? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Εσείς? Χαίρομαι. Καλά είμαι και εγώ, μια χαρά. Σήμερα θα συζητήσουμε το θέμα κακοποιημένες γυναίκες, γιατί δεν φεύγουν. Γιατί ενώ είναι σε ένα γάμο, σε μια σχέση όπου υπάρχει κακοποίηση, δεν περνάνε καθόλου καλά, τι είναι αυτό που κάνει αυτές τις γυναίκες να μένουν και να έχουν αυτή τη βίαιη συμπεριφορά και την κακοποίηση και σε καθημερινή βάση, αλλά και να μην είναι καθημερινά και να είναι σε εβδομαδιαία βάση, σε μηνιαία, δεν έχει καμία σημασία. Γιατρέ. Κοίταξε, εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι η Κύπρος είναι μια χώρα δύο ταχυτήτων. Δηλαδή υπάρχει μια επιφάνεια ή μια τάξη η οποία δεν δέρνει, αλλά υπάρχει και μια τάξη η οποία δέρνει πάρα πολύ. Να πούμε ότι είναι ανοιχτές οι τηλεφωνικές γραμμές για τον κόσμο για τις δικές σας παρεμβάσεις. Οι κακοποίησεις ή ο άντρας είναι, ας πούμε, προβληματικός, δηλαδή έχει κάποιο πρόβλημα παρανοϊκής για ψυχοπαθητική προσωπικότητα, με κατάθλιψη, νευριάζει, δηλαδή ας πούμε κάτι έχει και δέρνει τη γυναίκα του, ή καμιά φορά οι γυναίκες είναι τόσο προβληματικές που ας πούμε τους περαιγούν που φτάνουν σε σημεία οργής και δέρνοντες. Δηλαδή ας πούμε καμιά φορά, ας πούμε, ξέρεις, μπορεί να δεις μια γυναίκα και ας πούμε τη βλέπεις και πέρα στο γιατρό σου, μπαίνει μέσα, αρχίζει και λέει κακοποίηση, στο τέλος είναι να κακοποίησης εσύ. Πιστεύετε ότι πιστεύω ότι υπάρχουν και προκλήσεις, δηλαδή ας πούμε υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ας πούμε είναι τόσο υπερβολικοί, τόσο ας πούμε δύσκολοι, που φέρνουν τον άλλον μέχρι σε εκείνο το σημείο, δεν πρώτα σιωπήσουν. Αλλά συνήθως πιστεύω ότι στην Κύπρο η κακοποίηση οφείλεται σε παρανοϊκή ζήλια. Γιατί όμως μια γυναίκα να μην φεύγει και να μένει εκεί, ενώ ο σύζυγος είτε ο σύντροφος που μπορεί να είναι απλά μια σχέση να τη χτυπάει και να μην φεύγει? Αυτό ήταν πάντα ένα ερώτημα το οποίο, ας πούμε, με απασχολούσε, ας πούμε, είναι τόσο εύκολο να φύγεις. Αλλά κοίταξε, μην νομίζεις ότι θα πιάσεις την αστυνομία και η αστυνομία θα έρθει ολόχαρη και ολάπητη και θα σου πει ήρθαμε να σε σώσουμε. Ξέρεις, η αστυνομική μπορεί να είναι περίεργη, μπορεί να είναι συνήθως είναι αρνητική, συνήθως είναι abusive, συνήθως είναι πιάνουν το μέρος του αντρός. Ξέρεις, δεν είναι, ας πούμε, τόσο εύκολο πράγμα να μπει στο ρεζιλίκι της κακοποίησης. Δηλαδή το μόνο πράγμα που μπορείς να κάνεις άμα σε δέρνει ο άντρας σου είναι να πιάσεις την αστυνομία. Δεν βρίσκει υποστήριξη, πιστεύετε, η γυναίκα από την αστυνομία, αλλά και εκτός αστυνομίας. Δηλαδή, αν αφήσουμε αυτό το κομμάτι. Θα δραμάσει και να φύγει. Θα δραμάσει και να φύγει. Πού να πάει? Άμα έχει 3 παιδιά και άμα δεν έχει εισόδημα. Πού πάει? Η μάνα της θα της πει και τι φύγεις? Επειδή είσαι ένα μπάτσο στη ώρα να φύγεις. Να ακούσουμε και τις δικές σας απόψεις στο 22-477-777, γιατί ανάμεσά μας υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες που καθημερινά κακοποιούνται και όχι μόνο σωματικά αλλά και λεκτικά, και είναι πολλές οι καταστάσεις οι οποίες μπορεί να ζουν, να μην το μοιράζονται με κανένα, να μην λένε τι περνούν ούτε στους δικούς τους ανθρώπους για να τους κρατήσουν έξω από αυτό. Έχουμε ετοιμάσει και ένα ρεπορτάζ για το τι μας είπατε εσείς. Ποιοι πιστεύετε εσείς ότι είναι οι λόγοι που κάνουν μια γυναίκα να μην φεύγει ενώ κακοποιείται? Πάμε να το δούμε. Αποτελεί κοινή απορία τι είναι αυτό που υποχρεώνει μια γυναίκα μορφωμένη και δυναμική να μένει σε ένα γάμο και να υπομένει οποιαδήποτε μορφή βίας, σωματική και ψυχική. Τι είναι αυτό που την εμποδίζει? Εσείς τι μας είπατε? Worn out places, worn out faces. Για τα παιδιά της. Λόγω των παιδιών μπορεί να μην θέλουν να χωρίσουν. Δεν πιστεύω να υπάρχει κάποιος άλλος λόγος που να μένει η γυναίκα με τον σύζυγο. Εκτός αν είναι τα οικονομικά τα αιτία, από τότε πιστεύω μαζοχίστρα στην προκειμένη περίπτωση. Αν δεν υπάρχουν παιδιά στη μέση. Επειδή σ' αρέσκει.
Μάλιστα. Εσείς τι πιστεύετε? Σωστό, άμα τη αρέσκει της εφεύγει. Μάλιστα. Ενώ θέλει να φύγει όταν έχει οικογένεια, σκέφτεται, δεν πάλι σκέφτεται, να φύγει τα κοπελούθια. Και εγώ είδα, άμα τη δέρνει και αρέσκει την να δέρνει, βέβαια χωρίς άμα να... Για τον προσωπικό της λόγο όχι, για τα παιδιά της ναι. Δεν νομίζω ότι πλέον χτυπάει ο άντρας τη γυναίκα. Θέλετε να πείτε ότι δεν ακούτε κρούσματα που υπάρχει βία από τον άντρα πάνω στη γυναίκα? Παλιότερα ίσως, τώρα πλέον όχι. Εγώ σας λέω ότι υπάρχει. Εγώ δεν έχω ακούσει. Αναγκαστικά πιστεύω ότι μένουν λόγω των παιδιών. Πιστεύω όμως ότι ένα ζευγάρι όταν αποφασίσει ότι δεν μπορεί να προχωρήσει, και ειδικά η γυναίκα που στο συγκεκριμένη περίπτωση είναι το αδύνατο φύλο, πρέπει, πιστεύω, να πάρει την απόφαση να αποχωρήσει από αυτόν τον γάμο, διότι πρέπει να έχει και εκείνη προσωπική ζωή, να διεκδικά τα δικαιώματά της. Κακώς μένουν. Εγώ δεν το βλέπω ότι είναι σωστό να μείνει μια γυναίκα άμα εξασκεί βία ο άντρας, και ψυχολογική, και σωματική, και οτιδήποτε άλλο. Το πράγμα είναι απαράδεκτο για μένα προσωπικά. Είναι τη 2010 φυσικά. Ναι, σίγουρα. Αν δεν κρατάει το γεγονός όμως ότι μπορεί να έχουν οικογένεια, παιδιά. Εκείνος σίγουρα, οι πλήστες έτσι συμπεριφέρονται στην Κύπρο. Μένουν για τα παιδιά. Δεν είναι όμως σωστός τρόπος μεταχείρισης. Ο καθένας όπως το αντιλαμβάνεται, δεν μπορώ εγώ να κρίνω, διότι δεν ξέρω τι κρύβεται πίσω από την κάθε οικογένεια. Προφανώς γιατί τα ανέχονται. Μπορεί για το γόητρο, μπορεί γιατί τον αγαπούν, μπορεί να πιστεύουν ότι να ισιώσει. Αλλά κάποιος που δεν ισιώνει, δεν να ισιώσουμε εμείς. Η κοινωνική δομή, φόβος. Φοβάται να το ψάξει παραπάνω το θέμα. Παρόλο που υπάρχουν εναλλακτικές επιλογές, φοβάται να κάνει οποιαδήποτε κίνηση, διότι κάπου είναι έτσι ανθρώπινη φύση. Ξέρεις, τα τελεσμένα φοβάσαι το άγνωστο. Εσείς συμφωνάτε στο να ανέχετε τη βία? Όχι φυσικά. Οπότε γιατί να μένεις, δηλαδή, γιατί κάποιος να με χτυπά και εγώ να μένω, για ποιον λόγο? Και ένας άνθρωπος ο οποίος χτυπά μια γυναίκα, πιστεύω ότι δεν θα μπορέσει ποτέ να καταλάβει ποια είναι τα δικαιώματα μιας γυναίκας. Μάλιστα, ακούσαμε διάφορες απόψεις στο ρεπορτάζ μας. Γιατρέ, εσείς πώς θα τα σχολιάζατε αυτά? Κοιτάξτε, βασικά δεν αρκεύκουν και δέρνουσε από την πρώτη ημέρα. Δέρνουσε σιγά σιγά. Ναι, το πρώτο διάστημα είναι τα μέλια. Και αντιλαμβάνεσαι ότι στο σιγά σιγά συνηθίζεις. Θεωρείς το έναν από τα σκοτεινά σημεία του γάμου σου. Εάν ο άντρας σου είναι κουβαλητής, είναι καλός, είναι βοδίξι, είναι πήξε, είναι νευρικό και κόφκι σου και κανένα μπάτσο μέσα, δεν πειράζει, να περάσουμε. Αντιλαμβάνεσαι ότι είναι μια κοινωνία στενοκέφαλη, μικρόψυχη, εγωκεντρική. Έχεις 3 κοπελούθια, έχεις 2 κοπελούθια, τι θα τα κάνεις? Η μάνα σου, ο κύριος σου, οι γονείς σου πιέζουν σε να με χωρίσεις. Μην νομίζεις ότι είναι εύκολο πράγμα να ζεις. Ας πούμε, είναι 2 ταχυτήτων. Υπάρχει, ας πούμε, μια μεγαλοαστική κυπριακή οικογένεια με παράδες, με BMW, με τέτοια, αλλά υπάρχουν και άλλος όλος κόσμος, ο οποίος βασικά δεν είναι τόσο εύκολο για λόγω τα διαζύγια και τα μασκαραδίκια. Που και σε αυτές τις πιο μεγάλες οικογένειες συμβαίνουν αυτά, η κακοποίηση. Ναι, σε μικρότερο βαθμό. Ναι, σε μικρότερο βαθμό όμως. Η κακοποίηση είναι εργατική τάξη, μέση αστική τάξη, όσο δεν πάει. Οι μεγαλοαστία δέρνονται για το βίτσο, όχι για το... Παναγία μου, γιατρέ, δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος άνθρωπος το απολαμβάνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή το να κακοποιείται από τον σύντροφό του. Χριστιανά, είσαι πάρα πολύ πίσω. Είμαι πολύ οπισθοδρομική, Από ό,τι φαίνεται τελικά, ναι, το ανακαλύπτω αυτό σιγά σιγά. Είσαι πάρα πολύ πίσω. Υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος απολαμβάνει την κακοποίηση κατά σεξουαλική πράξη. Αυτό, όχι ότι μπορώ να το καταλάβω, αλλά ας πούμε ότι είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Ναι, αλλά η κακοποίηση ξεκινάει πριν από τη σεξουαλική πράξη. Καμιά φορά, ας πούμε, να σου κόψει κανένα μπάτσο του άλλου, θεωρείται πρόκληση. Μάλιστα, οπότε, γιατρέ, εκεί όμως δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα για να το βλέπει ο άλλος έτσι? Υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Υπάρχει ο λεγόμενος μαζοχισμός. Είναι αυτό που μιλούμε τώρα για σαδομαζοχιστικές καταστάσεις. Αλλά είναι πολύ συνηθισμένο στην Κύπρο. Υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες που το βιώνουν αυτό καθημερινά, είτε γιατί δεν είναι το φαγητό έτοιμο, είτε γιατί δεν είναι το τραπέζι στρωμένο, είτε γιατί... Αυτός είναι ένας λόγος. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί άντρες που, ας πούμε, θέλουν να τους δέρνουν.
κάθε σεξουαλική πράξη. Τελευταίως είδα μια επαγγελματία η οποία μου είπε ότι περισσότεροι της πελάτες πάσει για να φάσει ξύλο. Πρέπει να είναι του καράτε η κοπέλα, για να είναι πραγματικά. Γιατρέ, όταν κάποιος άνθρωπος έρθει κοντά σας και σας πει έχω αυτό το πρόβλημα, ότι με κακοποιεί ο σύζυγος, για να μην λέμε όμως μόνο για τους άντρες, γιατί έχουμε ακούσει και περιπτώσεις όπου και οι άντρες τους κακοποιούν οι γυναίκες. Τα έχουμε ακούσει και αυτά. Εσείς τι θα τους λέγατε, ποια είναι η δική σας η προσέγγιση σε αυτό το θέμα, τι θα τους συμβουλεύατε? Κοίταξε να δεις, βασικά, εκείνο το οποίο πρέπει να κάνεις είναι να υποστηρίξεις τη γυναίκα και να της πεις ότι, ας πούμε, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό το πράγμα θα σε καταστρέψει εσένα σαν άτομο, θα καταστρέψει και τα παιδιά σου. Θα κάνει τα παιδιά σου να ζουν μέσα σε εκείνο το φόβο πότε θα την ξαναδεί και πότε θα τη σκοτώσει και θα καταστρέψει, ας πούμε, όλο το περιβάλλον. Οπότε για αυτό που μένουν δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγος. Οπότε πρέπει να συγκροτήσει όλες τις δυνάμεις της, και να σηκωθεί να φύγει. Παρόλο ότι, ας πούμε, περισσότερος κόσμος φοβάται την αλλαγή. Να απαντήσουμε τις τηλεφωνικές γραμμές, να ακούσουμε τους τηλεθεατές μας. Έχουμε ένα κύριο ο οποίος θέλει να κρατήσει την ανωνυμία του από τη Λευκοσία. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Θα ήθελα να ρωτήσω τον γιατρό αν συμβαίνει το αντίθετο. Γυναίκα να κακοποιεί άντρα σε μια σχέση. Και αν θέλει ο άντρας να ξεφύγει και δεν μπορεί, τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση? Με κάποιες βίαιες αντιδράσεις. Μπορείτε να μας πείτε κάποια πράγματα παραπάνω για να καταλάβουμε? Δηλαδή, προσπαθήσατε να χωρίσετε και δεν σας αφήνει? Ο άνθρωπος λέει ότι, ας πούμε, η γυναίκα του είναι βία και τον κακοποιεί. Και έχει πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες για κάποιο ΑΒΓ λόγο ή παθαίνουν σε μια ιστερική κατάσταση ή έχουν κατάθλιψη και χάνουν την υπομονή τους και είναι φοβερά επιθετικές. Και είναι επιθετικές, οι άντρες όταν είναι επιθετικοί προσέχουν την επιθετικότητα τους. Οι γυναίκες όταν είναι επιθετικές δεν προσέχουν την επιθετικότητα. Είναι πιο ανεξέλεγκτες. Μας είπε όμως ότι προσπάθησε να φύγει. Να ξεφύγει από αυτή τη σχέση. Ο άνθρωπος ότι δυσκολεύεται να φύγει, ΑΒΓ. Αυτό που σας κρατάει και δεν φεύγετε είναι οι αντιδράσεις της κάθε φορά? Ναι, και η ιστερική αντίδραση, είναι όπως το είπε ο γιατρός. Μάλιστα. Γιατρέ, ποια είναι η λύση? Θέλω την άποψη του γιατρού, σε παρακαλώ, και θα κλείσω. Εντάξει, ευχαριστώ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Να την πάρει στο γιατρό, ρε κουμπάρε. Αν πάει στο γιατρό, να την πάρει στο γιατρό. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Αν δεν πηγαίνει στο γιατρό? Αν δεν μπαίνει στο γιατρό, πρέπει να πάει εσύ στο γιατρό. Μάλιστα, δεν υπάρχει περιθώριο. Να ακούσουμε τον κύριο Γιώργο από τη Λευκοσία. Γεια σας, κύριε Γιώργο, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Γεια σας. Πρόκειται για ψυχολογική πίεση. Τι εννοείται ακριβώς? Από σύζυγον και παιδιά στη γυναίκα. Μάλιστα. Δεν μπορεί να εκφραστεί, δεν μπορεί να κινηθεί, δεν μπορεί να πει κάτι μέσα στην οικογένεια. Τι πρέπει να κάνει αυτός ο άνθρωπος, αυτή η γυναίκα? Οικονομικά προσφέρει στην οικογένεια. Δηλαδή ο άντρας εννοείς ότι βασικά βρίσκεται κάτω από ένα ψυχολογικό εκβιασμό και δεν μπορεί να αντιδράσει. Αυτό εννοείς? Νομίζω ότι είναι για τη γυναίκα. Κύριε Γιώργο, μιλάτε για γυναίκα η οποία κακοποιείται ή για άντρα? Για γυναίκα. Για γυναίκα. Τι θα κάνει? Ναι. Αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχουν ορισμένες ριζικές λύσεις. Η μία είναι να πάει στην αστυνομία. Αντιλαμβάνεσαι ότι μια-δυο φορές η αστυνομία θα αντιδράσει. Η δεύτερη λύση είναι να συνάξει μια ημέρα να σπίτι και να φύγει. Δεν μπορεί ούτε να κοιμηθεί, λέει, ούτε να ξεκουραστεί στο σπίτι της η γυναίκα και από τα παιδιά και από το σύζυγο. Μάλιστα, δυστυχώς. Μάλιστα, είναι... Κοίταξε, του είναι πολλά συνηθισμένο. Συνήθως τα παιδιά, άμα είναι αγόρια και είναι μεγάλα, δυστυχώς ακολουθούν τη συμπεριφορά του πατρός. Δηλαδή... Προς τη μάνα τους. Προς τη μάνα τους, ναι. Ας πούμε, οι γυναίκες γίνονται βίκτιμες, γίνονται θύματα και τα παιδιά γίνονται εξίσου βάρβαρα με τους γονείς, με τον πατέρα τους και καμιά φορά γίνονται εξίσου σαδιστές.
Και ποιος θα δεις. Φαντάζομαι όμως και αυτή τη γυναίκα η οποία έχει κάνει, για παράδειγμα, 2 παλικάρια, τα μεγαλώνει και στο τέλος να την κακοποιούν και αυτοί. Ξέρεις ότι όταν, ας πούμε, αν σε κάθε πρόγραμμα που ερχόμαστε να μην κόβει ο κανένας και μπάτσους, αντιλαμβάνεσαι στο 10ο πρόγραμμα, θα έχεις χάσει το ηθικό σου. Ένα θα υπήρχε, γιατρέ. Δεν θα υπήρχε δεύτερο. Θα έχεις παλαβώσει, θα έχεις χάσει την αξιοπρέπεια σου, να πούμε, και δεν θα υπήρχες πια σαν άνθρωπος. Τους ανθρώπους. Σιγά σιγά χάνουμε την αυτοεκτίμησή μας. Ναι, δηλαδή τους ανθρώπους δεν ξεκινά από την πρώτη στιγμή. Δηλαδή την 4η, την 5η, την 10η φορά, σιγά σιγά χάνουν παντελώς την αίσθηση του εαυτού. Και είναι και αυτά τα κλάματα. Και θεωρούν φυσικό το πράγμα. Και μπαίνουν σε τον ρόλο του θύματος, του εξευτερισμένου θύματος. Και είναι και το κλάμα και η συγγνώμη από αυτόν που χτυπάει. Και αυτός που χτυπάει, ας πούμε, μπαίνει σε ένα σαδιστικό, ας πούμε, κλίμα, το οποίο απολαμβάνει. Μάλιστα. Κύριε Γιώργο, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Να ακούσουμε τον κύριο Διομήδη από την Πάφο. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, γεια σας. Πολύ ωραία η εκπομπή σας και το θέμα που έχετε επιλέξει πραγματικά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Αλλά εγώ έχω την αντίθετη άποψη. Πείτε μας. Δηλαδή πιστεύω ότι ο άντρας σήμερα καταπιέζεται από τη γυναίκα. Και θα ήθελα ο γιατρός ο κύριος Μικελίδης να το εξηγήσει, από τη σκέψη μου και να μας την εξηγήσει ο κύριος Μικελίδης, δεν είναι δυνατό. Πείτε μας. Εγώ πιστεύω ότι το να χτυπήσεις τη γυναίκα σου πάνω στα ρεύρα σου, είπα να δώσεις ένα χαστούκι, δεν είπα να τη σπάσεις στο ξύλο, για όνομα του Θεού, ένα χαστούκι να θυμώσεις και να τη χτυπήσεις και μετά να τη ζητήσεις και συγγνώμη, ξέρω εγώ. Αυτό πιστεύω είναι κάτι το οποίο σημαίνει σε όλες τις σχέσεις. Είναι κάτι φυσιολογικό. Όμως αυτή η ψυχολογική βία την οποία ασκείτε εσείς οι γυναίκες. Πού πήγες, μα γιατί πήγες, γιατί αγόρασες αυτό το αυτοκίνητο, γιατί να πας με τους φίλους σου, γιατί να κάνεις αυτό, είναι μια συνεχής ψυχολογική βία, την οποία ασκούν οι γυναίκες προς εμάς. Δηλαδή σήμερα εμείς είμαστε το αδύνατο φίλο και όχι οι γυναίκες. Πραγματικά εγώ αυτό το πιστεύω. Ίσως να μην το δέχεστε ως γυναίκα, να μην το δέχεστε αυτό, αλλά είναι ένα γεγονός. Η ψυχολογική βία πιστεύω, η οποία ασκούν οι γυναίκες στους άντρες, είναι κατά πολύ χειρότερη από την τυχόν κακοποίηση. Και μιλάω για ένα χαστούκι, έτσι μιλάω για ξύλο. Ναι, μιλάτε για ένα χαστούκι όμως που ένα χαστούκι είναι ένα χαστούκι, είναι βία. Σωματική βία. Είναι μεζές. Είναι μεζές, συμφωνώ με τον κύριο Μικελίδη. Έχει γυναίκες που τους αρέσει πραγματικά να δείχνει έτσι ότι είσαι και λίγο άντρας. Διότι είναι και ένα παιδί που λένε οι περισσότερες γυναίκες και θα το επιβεβαιώσετε ότι δεν υπάρχουν άντρες πλέον. Ναι, αλλά υπάρχουν πολλοί τρόποι ένας άντρας να δείξει ότι είναι άντρας εκτός από τα χαστούκια. Το καλύτερο είναι όχι χαστούκι, ίσως ένα χτύπημα πάνω στο τραπέζι αρέσει πολύ στις γυναίκες. Και αυτό είναι ένα γεγονός. Αλλά εξακολουθώ να πιστεύω ότι εσείς μας καταπιέζετε πλέον σε αυτή την εποχή και ψυχολογικά. Άντε να το σχολιάσει ο γιατρός, γιατί πραγματικά σε αυτά δεν συμφωνώ με όσα λέει ο γιατρός. Μάλιστα, θα ακούσετε τα σχόλια. Σας ευχαριστούμε. Η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα είναι δύσκολα. Και η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα μεταξύ ανδρών και γυναικών έχουν φτάσει σε ένα ανταγωνιστικό επίπεδο. Και βασικά οι γυναίκες, οι άντρες ας πούμε βόσκουν έξω και οι γυναίκες τους κυνηγούν με τα πιστόλια. Και αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει συνέχεια μια ανταγωνιστικότητα. Διότι οι περισσότερες σχέσεις δεν έγιναν για τους σωστούς λόγους. Δηλαδή οι περισσότεροι στην Κύπρο που παντρεύκονται, δεν παντρεύκονται επειδή ερωτευτήκαν τη γυναίκα. Παντρεύκονται επειδή ερωτευτήκαν την μπούγκα του πεθερού τους. Και οι περισσότερες γυναίκες που παντρεύκονται είναι ότι διότι βαρθήκαν τις κανόνες, δηλαδή πότε θα παντρευτείς, πότε θα παντρευτείς, πότε θα παντρευτείς, οπότε παντρεύκονται. Όταν βάλουν, ας πούμε, βάλει ένας το ένα κομμάτι και το άλλο κομμάτι, κάνουν ένα γάμο, σίγουρα και δύο κοπελούθια για μένα, τα οποία βασανίζουν ώσπου να πεθάνουν. Αντιλαμβάνεσαι ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο καλά. Μάλιστα. Οπότε, ας πούμε, μεταξύ τους σφάζονται. Υπάρχουν εντάσεις. Να ακούσουμε μια άλλη κυρία. Γεια σας, καλό μεσημέρι, η οποία θέλει να κρατήσει την ανωνυμία της από τη Λευκοσία. Καλό μεσημέρι. Ναι, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Εγώ είχα τύχει από κάπως μεγάλη κακοποίηση από το σύζυγό μου. Είχα βάλει όμως όρους για να μείνω σε αυτόν τον γάμο, γιατί υπήρχαν παιδιά. Τηρηθήκαν αυτοί οι όροι και έχω μείνει σε αυτόν τον γάμο, αλλά είχα κακοποιηθεί πάρα πολύ. Είχατε βάλει όρους στο σύζυγο? Ναι. Και τους είχε τηρήσει? Για τα παιδιά. Όταν είσαι εντάξει κυρία, προσφέρεις στο σπίτι και στα παιδιά, πρέπει να σέβεται αυτός ο άντρας, όσο κύριος κι αν είναι, και θα έλεγα στον τηλεθεατή σας που μίλησε πριν λίγο,
ότι έχει λάθος. Όταν θέλεις να μιλήσεις με μια κοπέλα, αν δεν έχει νεύρα, την αφήνεις να ηρεμήσει και μετά κάθεσαι να μιλήσεις. Είτε είναι άντρας, είτε είναι η κοπέλα. Ούτε με το ξύλο, αλλά ούτε με τις φωνές. Σίγουρα με το ξύλο δεν είμαστε άνθρωποι, όλοι κάνουμε λάθη, αλλά με τη σωστή κουβέντα πρέπει να υπάρχει μια επικοινωνία μεταξύ ζευγαριών, σωστή, χωρίς φωνές. Και όταν υπάρχουν παιδιά, πολύ φοβερό το πράγμα να γίνεται μπροστά τους. Ναι, βέβαια, είναι ό,τι παθαίνουν ψυχολογικά προβλήματα και αυτά που βλέπουν τα μεταφέρουν στη δική τους οικογένεια. Μάλιστα. Θα έλεγα σε όλες τις γυναίκες αυτές που λένε ότι χτυπιούνται από τους συζύγους να σηκωθούν πάνω και να πούν ότι δεν δέχομαι να με χτυπάς. Ή αν θα ξαναγίνει αυτό, θα φύγω με τα παιδιά. Είτε είναι 2 είτε είναι 3. Γιατί το να σκοτώνεις τη ζωή σου είναι εύκολο. Αλλά να σκοτώνεις το μέλλον των παιδιών σου είναι το μεγαλύτερο θάνατο που μπορεί να σου προσφέρει. Είναι μεγάλη κουβέντα αυτό που λέτε. Θα ακούσατε τα σχόλια του γιατρού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Τι σχόλια να πω, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτός όλος ο κόσμος είναι δυστυχισμένος κόσμος. Δεν είναι κόσμος ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιήσει τη λογική. Αντιλαμβάνεσαι ότι να φύγεις, να πάει πού. Να πάει στη μάνα σου, είμαστε σε μπραβές της ευαντίας. Από το να μείνεις σε ένα σπίτι όμως που θα τις τρως πρωί, μεσημέρι, βράδυ και να βλέπουν τα παιδιά σου, δηλαδή πραγματικά θεωρώ ότι είναι ότι χειρότερο. Αγάπη μου, ποτέ σου δεν πρέπει να κρίνεις τα πράγματα από το τι γίνεται εκείνη τη στιγμή. Αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει μια προϊστορία. Και υπάρχει και προσωπικότητες, υπάρχουν άνθρωποι με αδύνατες προσωπικότητες, υπάρχουν εξαρτώμενοι, υπάρχουν. Αντιλαμβάνεσαι ότι ένας ψυχίατρος αντιμετωπίζει τα πράγματα πολύ διαφορετικά από έναν τηλεπαρουσιαστή. Σίγουρα. Δεν είναι. Η δική μου η οπτική είναι πολύ διαφορετική. Η ανθρώπινη μιζέρια είναι τρομακτική στην Κύπρο. Και το ξύλο που πέφτει είναι απίστευτο. Δηλαδή, ο παραπάνω, άκουσα και τον κύριο που είπε προηγουμένως, δεν πέφτει ξύλο στην Κύπρο. Το τι ξύλο πέφτει στην Κύπρο στις γυναίκες τους, ονόμαυρες. Και βασικά πάει και στην αστυνομία, έρχεται η αστυνομία, παίζει πελών, μπαρκούνται εμείς μια φόρμα. Είναι γενικώς μια κατάσταση ζεστή. Έχει γίνει το ένας γραφείο ευημερίας, δηλαδή και εκείνον το ίδιο, προσπαθεί να αποφύγει εμένα να κατωθεί. Ένας χαμός στο τηλεφωνικό κέντρο, να απαντήσουμε και άλλες γραμμές. Έχουμε την κυρία Χαρούλα. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Κυρία Χαρούλα, μας ακούτε? Δεν μας ακούει η κυρία Χαρούλα. Να περάσουμε σε ένα άλλο κύριο. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλά είμαστε, εσείς τι κάνετε? Απευθύνομαι στο γιατρό. Εδώ σας ακούω. Να μου δώσει μια απάντηση. Πείτε μας. Πριν 7 χρόνια χάπτωσα την κόρη μου. Είμαι 56 χρονών. Μάλιστα. Ο γαμπρός μου έλεγε την κόρη μου. Και εγώ έκανα το συνεχιά. Εδώ κάτω με την κολάνα του στρατού και ήρθε ένα μπούλα και πήραν τον στο νοσοκομείο. Εμούνταρεν η γυναίκα μου να μας προσπάσει. Και έφανε και η γυναίκα μου. Και προειδοποίησα το λέω του αν εξαντζήσεις της κόρης μου λαλό του θα σε κάνω ανάπηρο. Λαλή μου η γυναίκα μου να έρθουν οι αρχές του και κύριες του λαλή μου και να σε σκοτώσει. Είπαν τη ξεγιό η γεμιστήρα του Καλασνίκου του για μισή δευτερόλεπτα πάει. Ρωτώ γιατρό, καλά έκανα και τώρα είναι όλα με τη γάλα. Κοίταξε, ρε κουμπάρε, τώρα δεν μπορώ να σου πω καλά έκαμες. Αντιλαμβάνεσαι ότι είμαστε εναντίον του να πιάνει ο άνθρωπος τον νόμο στη σέρκα σου. Αλλά από την άλλη μεριά, καλά έκαμες. Μες στο σπίτι μου να μου παίρνει τον καπετάνιο. Είναι ένας τρόπος αντιμετωπίσεως μιας ακραίας καταστάσεως. Θα παρατηρήσεις την μηνυξά, κύριε γιατρέ. Μες στο σπίτι μου να μου παίρνει τον καπετάνιο. Μισό λεπτό όμως, γιατί πραγματικά αυτό που συζητάμε τώρα μπορεί να δώσει και έναυσμα και στους υπόλοιπους να πάνε και να αρχίσουν στο γαμπρό τους και οτιδήποτε. Κοίταξε ρε κουμπάρε, και εδώ συμβαίνει συχνά. Παρόλο που μπορώ να καταλάβω την αδικία που σας πνίγει σαν γονιός. Ας πούμε, το πράγμα συμβαίνει πάρα πολλά συχνά. Δε χριστιανά. Δηλαδή, ας πούμε, ξέρω εγώ, ο Πεθερός πάει να βάλει τρυπία. Αλλά δεν γίνεται τίποτε. Συνήθως, επειδή η Κυπρέη είναι πολλά δειλός κόσμος, οι Κυπρέοι είναι γενικότεροι άνθρωποι. Είναι και δειλοί. Ο Μυριβίλης έγραψε ένα βιβλίο του 1955, ταξιδεύοντας στην Κύπρο. Και το μισό βιβλίο διαπραγματεύεται το πόσο γενικότεροι είναι οι Κυπρέοι.
δεν κάνουν έτσι πράγματα. Δεν χρησιμοποιούν μεθόδους βίας. Δηλαδή, είσαι μεθυσμένοι και αν είναι έτσι. Αλλά, ας πούμε, σε τέτοιες καταστάσεις, πάνω ότι οι 500 γυναίκες που εστρώσει, δεν πάει ο κύριος να δει ο γάμος τους. Μα είναι... Για ποιο λόγο? Θα σας πω... Κύριε γιατρέ, ναι, κουμπάρε μου. και εγώ είπαν το αν ξαναπλώσει χέρι πας στην κόρη μου θα τον κάνω ανάπηρο πας στο κάτω. Είπες το ρε κουμπάρε. Μάλιστα. Είπες το. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να ακούσουμε την κυρία Χαρούλα, την κυρία Μαρία, συγγνώμη. Ναι, και εσάς. Γεια σας κυρία Μαρία. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Θέλω να απευθυνθώ στον κύριο Διομήδη από την Πάφο που μίλησε. Ναι. Εγώ προσωπικά είμαι 20 χρονών. Θα με έδαινε ο σύζυγος μου και εγώ με ένα συγγνώμη ήταν να συγχωρήσω. Μαρία μου, σου έχει τύχει δηλαδή αυτό? Όχι, έχω μιλήσει με τον σύζυγό μου, έχουμε πει από την αρχή της σχέσης μας ότι δεν δέχομαι τέτοιο πράγμα. Και εντάξει, είμαστε μια χαρά. Αλλά θα με χτυπούσε, θα μου αφήνε μόλοπες το έναν το άλλο. Και εγώ ήταν να του πω, να μου πει συγγνώμη, να του πω εντάξει, αγάπη μου, συγχωρούσε. Μάλιστα. Είναι η δική σου προσέγγιση, Νομίζω κάθε γυναίκα πρέπει να βγει, να μιλήσει, γιατί εμείς οι γυναίκες προσωπικά δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Είναι ο δικός σου τρόπος που έχεις βρει. Τι είναι ο δικός σου τρόπος? Αυτός είναι ο αντικειμενικός τρόπος να αντιμετωπίσει τις καταστάσεις. Ναι, εννοώ δεν πρέπει κανένας να ανέχεται να του δέρνουν. Ακριβώς. Μόνο τους γατάρους δέρνουν. Και γίνουν σπάνια. Ακριβώς. Μαρία μου, να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επόμενη τηλεφωνική γραμμή, η κυρία Έλσα από την Πάφο. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Γεια σας, Χριστιανά μου. Γεια σας, κύριε Ιάνγκο. Σας ακούμε. Συγχαρητήρια για το πρόγραμμα σας πάλι. Ευχαριστούμε πολύ. Αλλά με όλα αυτά που συμβαίνουν, που κατηγορούν οι γυναίκες στους άντρες και οι άντρες στις γυναίκες, ναι. Αυτό δεν μου αρέσει. Πείτε μας εσείς την άποψή σας για αυτό που συζητάμε. Για αυτό που είπε ο άλλος ο παθήτης, ναι. Να μου επιτρέψει να διαφωνήσω μαζί του και να συμφωνήσω με την κυρία από τη Λευκοσία. Δηλαδή, έχει περιπτώσεις που γίνεται ο άντρας καταπιεστικός και έχει περιπτώσεις που γίνεται η γυναίκα καταπιεστική. Μάλιστα. Νομίζω τα περιττά λόγια που λένε ορισμένοι να τα αφήσουν στην πάντα και να καθίσουν σαν άνθρωποι να βρίσκουν μία λύση να μην χωρίσουν. Και να μην χωρίσουν, αλλά και να μην χτυπούν ο ένας τον άλλον φυσικά. Ακριβώς. Αλίμονο, να το κάνουμε πάλι το γάμο. Ναι. Μάλιστα. Και να δεις ότι θα είναι όλα με λιγάρα. Κυρία Έλσα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, πρέπει να τονίσουμε, Χριστιανά, ότι παιδιά τα οποία μεγαλώνουν σε σπίτια με βία είναι φοβερά τραυματικά και ανεπανόρθωτα τραυματικά. Σίγουρα. Δηλαδή, βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι καταστρέφονται από αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, από ανθρώπους σε αυτό το να ζεις, να περιμένεις πότε θα δει ο πατέρας σου ή η μάνα σου και να νομίζεις ότι θα είσαι σκοτώσει και να ζεις μες στο φόβο πότε θα πας σπίτι και θα βρεις τη μάνα σου σκοτωμένη. Είναι από τα πιο τραγικά πράγματα τα οποία μπορεί να σου τύχουν και σου δημιουργούν ανεπανόρθωτες πληγές. Και αναγκάζονται τα παιδιά να μπουν στη μέση, να γλιτώσουν τη μάνα, να τσακωθούν με τον πατέρα, να χτυπηθούν. Γιατρέ, επειδή δυστυχώς έχει τελειώσει ο χρόνος της εκπομπής, να πούμε ότι αυτό το θέμα μας θα το συζητήσουμε ξανά, γιατί έγινε ένας χαμός στο τηλεφωνικό κέντρο. Πολλές οι τηλεφωνικές γραμμές που δυστυχώς δεν προλάβαμε να απαντήσουμε, οπότε το κρατάμε αυτό το θέμα μας και θα το ξανασυζητήσουμε. Γιατρέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ευχαρίστηση ήταν όλη. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι, καλό απόγευμα και σε εσάς. Αύριο θα τα πούμε και πάλι στη μία ακριβώς. Να είστε καλά, γεια σας. Και από κοντά μου δεν θα σε αφήσω ποτέ ξανά.